Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Μπράβο σας. Σήμερα έχω την τιμή και την τύχη να παρουσιάσω μια γυναίκα που εμφανίστηκε με το ραβδί της, άλλαξε τη ζωή μου και από τότε έγινε η καλή μου νεράιδα. Μια γυναίκα που χάρισε απλόχερα χαμόγελο, χαρά και αισιοδοξία. Έναν ευαίσθητο άνθρωπο που συγκινήθηκε, κινητοποιήθηκε, ευαισθητοποίησε. Μια παρουσιάστρια που σήμερα ξαναπιάνει το νήμα της τηλεοπτικής γιορτής. Κυρίες και κύριοι, η μία και μοναδική Ρούλα Κορομιλά! Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε στο Μπράβο. Σας καλωσορίζουμε στο Έψιλον. Ευχαριστώ. Με βοηθάει αυτό πολύ. Πραγματικά σας το λέω. Πολύ γλυκό και πολύ ευγενικό. Θα ξεκινήσω από κάτι για να σπάσουμε τον πάγο και να πάω μετά να σας πω κάποια πράγματα. Καλησπέρα λοιπόν σε όλη την Ελλάδα, όπου μας βλέπετε. Είμαστε εδώ κοντά σας και θα σας πω, περνώντας από εδώ άκουσα κάποια κυρία και λέει «Μα τι κάνει αυτή η κοπέλα και κρατιέται έτσι?» Έχω ένα μυστικό. Θα σας το αποκαλύψω μετά. Πριν κάποιες μέρες, πριν από 2 μήνες, ήμασταν στο σπίτι μου με θέα τον κήπο. Έχω έναν ωραίο κήπο. Πενεύομαι γι' αυτό. Μια παλιά παρέα από τον Μπράβο. Αυτό που μεγαλώσατε εσείς και εγώ ακόμα μικραίνω. Και όπως καθόμασταν στον καναπέ και λέγαμε διάφορα πράγματα για τη σκοτεινιά που έχει σκεπάσει την Ελλάδα, για τα χαμόγελα που έχουν σβήσει και έχουν χαθεί από τα πρόσωπά μας, για τα δικαιώματα που έχουμε ως άνθρωποι και πρέπει να τα φροντίζουμε αυτά. Χαμόγελο στη ζωή, δικαίωμα στο όνειρο. Λέμε λοιπόν αυτή η παλιοπαρέα, δεν μαζευόμαστε να κάνουμε μία εκπομπή που να γελάει ο κόσμος, να χαίρεται, να διασκεδάζει, να τραγουδάει και να έχει κάποιες στιγμές ευτυχίας, χαμόγελου, αισιοδοξίας? Γιατί δεν υπάρχει μόνο το σκοτάδι στη ζωή μας, υπάρχει και ο ήλιος. Εμείς λοιπόν συγκεντρωθήκαμε όλοι μαζί και είπαμε, αφού παλιότερα για κάποιες άλλες στιγμές φέρναμε τον ήλιο στα πρόσωπα πολλών τηλεθεατών, γιατί να καθόμαστε στον καναπέ μας και να είμαστε έτσι μαζεμένοι, να σηκωθούμε, γιατί τίποτα δεν γίνεται άμα κάθεται κανείς στον καναπέ. Είναι εποχές που δεν πρέπει να καθόμαστε στον καναπέ, πρέπει να ρισκάρουμε. Και να ρισκάρουμε και να κάνουμε πράγματα για μας. Γιατί όπως σας είπα και στην αρχή, έχουμε δικαίωμα στο τραγούδι, στην ψυχαγωγία, στο γέλιο, στη ζωή. Αυτές ήταν οι λίγες λέξεις που είπαμε. Ήρθαμε στο Έψιλον, μας είπαν παιδιά πάμε. Και μπράβο στο Έψιλον.
μας εμπιστεύτηκε. Είμαστε λοιπόν εδώ κοντά σας, με πολύ καλή διάθεση, με χαμόγελα αισιοδοξίας και όλη αυτή η παλιά παρέα έχει μπει δυναμικά στο χώρο και θέλει πραγματικά, όπως και εγώ προσωπικά, ξέρετε τι θέλω απόψε και κάθε Σάββατο. Θέλω να χαμογελάτε. Αυτό θα προσπαθήσω. Υψηλές προσδοκίες, αλλά νομίζω ότι το χαμόγελο πρέπει να ανθίσει στα χείλια μας. Το δικαιούμαστε σαν χώρα, σαν Έλληνες. Αυτά προς το παρόν, γιατί δεν σας κρύβω ότι η καρδιά μου, δεν ξέρω ιατρικά, χτυπάει δυνατά. Πάρα πολύ δυνατά. Αυτά έχω να σας πω.